Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία βήμα προς βήμα προκειμένου να φτιάξετε μια απίστευτη τούρτα τύπου Serrano. Είναι πάρα πολύ εύκολη, με λίγα υλικά, και αν έχετε και δεξιότητες στη διακόσμηση μπορείτε πραγματικά να φτιάξετε ένα αριστούργημα στο σπίτι σας για οποιαδήποτε περίσταση, είτε για κάποια επέτειο, είτε για γενέθλια ή απλά και μόνο γιατί επιθυμήσατε μια λαχταριστή τούρτα τύπου Serrano. Αφού λοιπόν σας ευχαριστήσω που υποστηρίζετε το κανάλι, κάνοντας εγγραφή, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και φυσικά αφήνοντάς μας τα πολύτιμα σχόλια με τις εντυπώσεις και τις ερωτήσεις σας, θα σας καλέσω να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε με 4 μεγάλα αυγά, όπου θα χωρίσουμε τους κρόκους από τα ασπράδια. Τα ασπράδια λοιπόν σε ένα σκεύος, οι κρόκοι σε δεύτερο. Στα ασπράδια θα προσθέσουμε λίγες σταγόνες λεμόνι, μία πρέζα αλάτι και με ένα μιξεράκι χειρός θα χτυπήσουμε σε σφιχτή μαρέγκα, ενσωματώνοντας σταδιακά 120 γραμμάρια ζάχαρη. Θα χτυπήσουμε σε χαμηλή ταχύτητα ώστε να μην πάρει το μείγμα απότομα αέρα και στη συνέχεια ξεφουσκώσει. Η μαρέγκα είναι έτοιμη, όπως βλέπετε, και να το γυρίσουμε το μπολ δεν πέφτει. Έτσι πρέπει να είναι, σφιχτή. Και σειρά έχουν οι κρόκοι. Θα ακουμπήσω εδώ το μίξερ. Θα προσθέσουμε στους κρόκους 2 βανιλίνες, 2 κουταλιές της σούπας ζάχαρη και θα ανακατέψουμε το μείγμα. Θα προσθέσουμε μέσα στο μείγμα μία κουταλιά, περίπου 40 γραμμάρια γιαούρτι, 20 γραμμάρια corn flour. Θα ανακατέψουμε. Θα ρίξουμε το μείγμα των κρόκων μέσα στα ασπράδια. Θα προσθέσουμε στο μείγμα 40 μιλιλίτρα ηλιέλαιο και θα κοσκινήσουμε μέσα στο μείγμα 120 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 10 γραμμάρια baking powder, θα το προσθέσω στο αλεύρι, και 20 γραμμάρια κακάο. Κοσκινίζω λοιπόν. Και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να ενσωματώσουμε τα στερεά υλικά μέσα στα υγρά, ανακατεύοντας απαλά για να μην ξεφουσκώσουμε το μείγμα μας. Εδώ θα χρειαστεί λίγη υπομονή. Τα στερεά υλικά, όπως βλέπετε, έχουν ενσωματωθεί μέσα στο μείγμα και επίσης έχει αλλάξει το χρώμα του μείγματος, οπότε είμαστε εντάξει, δεν ανακατεύουμε περισσότερο. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να πάρουμε ένα τσέρκι 20x20 και θα το βάλουμε πάνω σε μια λαμαρίνα, την οποία έχουμε καλύψει με χαρτί ψησίματος.
εναλλακτικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κάποια έτοιμη φόρμα σε όποιο σχήμα θέλετε. Και θα αδειάσουμε φυσικά το μείγμα στο εσωτερικό της φόρμας. Θα στρώσουμε απαλά την επιφάνεια. Καλό είναι λίγο να χτυπήσουμε τη φόρμα πάνω στο μπάγκο εργασίας ή στο τραπέζι για να απομακρυνθούν οι φυσαλίδες αέρος. Και αυτό που μένει τώρα είναι να ψήσουμε το παντεσπάνι μας σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 με 180 βαθμούς Κελσίου για 35 με 45 λεπτά ανάλογα με το φούρνο. Θα καταλάβετε ότι είναι έτοιμο όταν έχει πάρει ένα ωραίο χρώμα και βυθίζοντας μια οβοντογλυφίδα στο κέντρο αυτή βγαίνει καθαρή. Για την κρέμα μας λοιπόν θα χρειαστούμε 2 κουτιά φυτική σαντιγί. Φυτική σαντιγί λοιπόν, συνολικό βάρος 500 γραμμάρια. 2 κουτάκια των 250 γραμμαρίων. Θα προσθέσω μία βανιλίνη. Με ένα μεξεράκι χειρός λοιπόν θα χτυπήσουμε τη σαντιγί με 40 γραμμάρια γάλα, ενώ σταδιακά θα ενσωματώσουμε ένα κουτί ζαχαρούχο γάλα, 400 γραμμάρια. Θα ξεκινήσω λοιπόν το χτύπημα και όταν αρχίσει σιγά σιγά να δένει η σαντιγί θα αρχίσω να προσθέτω το ζαχαρούχο. Θα προσθέσουμε 2 κουταλιές της σούπας μέλι. Τέσσερις κουταλιές της σούπας, 40 γραμμάρια δηλαδή, κακάο. Συνεχίζουμε το χτύπημα ενσωματώνοντας σταδιακά, αφού αφρατέψει η σαντιγί, λίγο κονιάκ περίπου στα 40 μιλιλίτρα. Αν δεν σας αρέσει το κονιάκ, μπορείτε να το παραλείψετε ή να αντικαταστήσετε με ένα οποιοδήποτε λικέρ της αρεσκίας σας. Και εμείς στο μεταξύ θα λιώσουμε 170 γραμμάρια κουβερτούρα ή κουβερτούρα γάλακτος, όπως θα χρησιμοποιήσω εγώ, σε ένα μπεν μαρί ή πολύ απλά στο φούρνο μικροκυμάτων, με προσοχή να μην μας καεί η σοκολάτα. Στο μεταξύ, μέχρι να λιώσει η σοκολάτα, συνεχίζουμε το χτύπημα. Έχουμε προσθέσει μέσα και την λιωμένη κουβερτούρα, απλά υπήρχε ένα πρόβλημα στο βίντεο. Συνεχίζω λοιπόν το χτύπημα. Και η κρέμα μας είναι έτοιμη. Θα βάλουμε την κρέμα μας για λίγο στο ψυγείο μέχρι να προετοιμάσουμε το παντεσπάνι. Εδώ έχουμε το παντεσπάνι, το οποίο το ξεφορμάραμε, το αφήσαμε πάνω σε μια σχάρα να κρυώσει. Ιδανικά το παντεσπάνι φτιάχτονταν την προηγούμενη μέρα για να το χρησιμοποιήσετε την επομένη. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το παντεσπάνι μας, το οποίο έχει βγει τέλειο. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα κόψουμε το παντεσπάνι στα 3 οριζοντίως, τα οποία τεμάχια πρώτα εδώ θα τα χαράξω νόητα. Δεν χρειάζεστε ειδικό εργαλείο, αρκεί ένα καλό πριονωτό μαχαιράκι. Αν σας περισσεύουν χρήματα για να αγοράζετε σκεύη, τα οποία θα χρησιμοποιήσετε 2 φορές το χρόνο, και αν έχετε και το μεγάλο σπίτι για να τα αποθηκεύετε, τότε ναι, μπορείτε να αγοράσετε το ειδικό πριονάκι για το παντεσπάνι. Αυτή είναι εδώ η πρώτη μας φέτα λοιπόν, και πάμε και για τη δεύτερη. Επίσης δεν παίζει κανένα ρόλο αν τις φέτες θα τις κόψετε ίσχυες ή στραβές, ή αν οι φέτες θα σας σπάσουνε. Μην ξεχνάτε ότι την τούρτα τη συναρμολογούμε και άρα μπορούμε να κρύψουμε τις όποιες ατέλειες. Θα πάρουμε λοιπόν ένα δίσκο ζάχαρο πλαστικής και θα βάλουμε
την βάση της τούρτας, το πρώτο παντεσπάνι. Εδώ έχουμε ένα γρήγορο και εύκολο σιρόπι, το οποίο μπορείτε να φτιάξετε με 100 γραμμάρια νερό, 100 γραμμάρια ζάχαρη, μία βανιλίνη, να το φέρετε σε βρασμό. Μόλις έρθει σε βρασμό σβήνετε και αν θέλετε προσθέτετε κονιάκ ή λικέρ, ό,τι έχετε χρησιμοποιήσει στην κρέμα. Εναλλακτικά εδώ μπορείτε να βάλετε σιρόπι από κάποιο φρούτο, δηλαδή σιρόπι από γλυκό κεράσι, από γλυκό βύσσινο κτλ. Τι θα κάνουμε τώρα λοιπόν? Θα πάρουμε σιρόπι και θα βρέξουμε πολύ καλά το παντεσπάνι μας. Θα απλώσουμε πάνω περίπου το 1/4 από τη βελούδινη κρέμα σεράνο που μόλις ετοιμάσαμε και με ένα μεγάλο μαχαίρι ή με ένα ειδικό εργαλείο ανάλογα θα απλώσουμε την κρέμα μας. Συνεχίζουμε με δεύτερη φέτα παντεσπάνι, σιρόπι, άλλο 1/4 από την κρέμα, το οποίο θα απλώσουμε σε όλη την επιφάνεια. Και θα κλείσουμε με το τρίτο κομμάτι από το παντεσπάνι μας. Θα βάλουμε φυσικά σιρόπι και θα καλύψουμε με κρέμα την πάνω πλευρά και όλη την γύρω επιφάνεια. Εδώ ένα μικρό μυστικό: αν θέλετε να κάνετε αυτή τη διαδικασία γρήγορα, αφήστε την κρέμα να παγώσει πάρα πολύ καλά. Εμένα δεν έχει παγώσει, δυστυχώς. Ο τηλεοπτικός χρόνος είναι αδυσόπιτος και πρέπει να είμαι γρήγορος. Το γλυκό μας λοιπόν είναι έτοιμο. Το βάλαμε στο ψυγείο να παγώσει λίγο η κρέμα και να σταθεροποιηθεί. Και αυτό που μένει να κάνουμε τώρα είναι να γαρνίρουμε κατά βούληση. Όπως έχω πει και σε άλλα βίντεο, η διακόσμηση δεν είναι και το πιο δυνατό μου σημείο. Οπότε εδώ επαφίεμαι στη δική σας φαντασία και ικανότητα για να δημιουργήσετε ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Μπορούμε λοιπόν να καλύψουμε, όπως βλέπετε φαντάζομαι στην κάμερα, τα πλαϊνά με κάθετες ραβδώσεις. Γλυκό κεράσι λοιπόν. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αποξηραμένο κίτρο. Και φυσικά το αγαπημένο μου, καλύπτουμε όλες τις ατέλειες, αν δεν είμαστε καλοί στη διακόσμηση, με λίγο καβουρδισμένο και τριμμένο φιστίκι αιγίνης. Εναλλακτικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε σοκολατάκια Βίνης. Καλό είναι βέβαια να μην τα βάλετε όλα μαζί. Και η τούρτα μας είναι έτοιμη. Ποτέ μην κρίνετε ένα βιβλίο από το εξώφυλλο και ποτέ μην κρίνετε μια τούρτα από την εμφάνιση. Η γεύση της είναι εξαιρετική. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζω να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.